Με καλά. Θέλει zoom, θέλει τέτοιο. Θα είσαι σκηνοθέτης εσύ. Δεν ξέρω. Ό,τι νιώθεις. Σε εμπιστεύομαι. Επίσης να ξέρεις δεν θα πληρωθείς γι' αυτό. Αλήθεια. Φαίνεται και όλο. Ωραία. Δεν πειράζει. Θα αλλάξουμε λάστιχα, όλα καλά. Δεν χρειάζεται να τα δείξουμε σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, θα το παίξω ότι είμαι YouTuber αυτή τη στιγμή για να μην έχω... Ναι. Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε στο σημερινό βίντεο. Δεν με ξέρετε, δεν σας ξέρω, αλλά ήρθε η ώρα να με μάθετε και γι' αυτό είμαστε σε αυτό το όμορφο μέρος, δίπλα σε αυτό το όμορφο κορίτσι. Κορίτσι θα είναι, ρε, είναι ίση εφιά, δεν είναι αγόρι. Ωραία. Στο σημερινό βίντεο θα με γνωρίσετε λίγο και θα κάνουμε και ένα review αυτό το μηχανάκι και θα ακούσετε την άποψη την οποία δεν ξέρω άμα θέλετε, αλλά εγώ θέλω πολύ να την πω. Οπότε εδώ είστε εσείς, εδώ είμαι και εγώ και θα μάθουμε όλοι μαζί. Θα πούμε σήμερα κάποια από τα θετικά, κάποια από τα αρνητικά που έχω βρει στο μηχανάκι, την εμπειρία μου γενικότερα. Το έχω κοντά στους 9 μήνες πλέον. Έχουμε κάνει κάποια ταξιδάκια. Εγώ αυτή τη μηχανή κυρίως την πήρα για να κάνω σχεδόν τα πάντα. Αυτό που υπόσχεται ουσιαστικά το 4,5. Οπότε έχω κάνει και ταξιδάκια, έχω κάνει και μπόλικο χώμα και θα πούμε γενικά λίγο 2-3 πραγματάκια. Λοιπόν, να αρχίσω καταρχάς ότι δεν ξέρω άμα είναι η πιο αντικειμενική άποψη που θα ακούσετε στο ίντερνετ, αλλά το μηχανάκι γαμάει. Όχι και επειδή είναι δικό μου, αλλά γενικά γαμάει ρε φίλε, είναι ό,τι καλύτερο. Αλλά δεν έχω μέτρο σύγκρισης. Δεν είναι ότι έχω οδηγήσει άλλα 50 μηχανάκια ξέρω εγώ και μπορώ να το συγκρίνω με κάτι. Είναι η πρώτη μου μεγάλη μηχανή και η πρώτη και μοναδική μηχανή ίσως που έχω οδηγήσει σε dual sport, σε on-off μηχανάκι. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, δηλαδή το στήσιμό του, οι αναρτήσεις, για τα κυβικά μου επειδή δεν είμαι και ο μεγαλύτερος άνθρωπος που θα βρεις εκεί έξω, είναι εξαιρετικό. Το γκάζ του είναι υπεραρκετό για αυτό που θέλω τώρα και παρόλο το ότι έχω πάρει και κάνα street μηχανάκι να οδηγήσω λίγο πιο γρήγορο, λίγο πιο τέτοιο, ακόμα μου αρέσει αυτό το στήσιμο. Δηλαδή η συγκεκριμένη απόκριση του γκαζιού, το πώς συμπεριφέρεται το μοτέρ, όλα αυτά. Τα θετικά του είναι ότι έχει πάρα πολύ καλές αναρτήσεις, οι οποίες είναι και ρυθμιζόμενες, δεν έχω κάτσει ακόμα να τις ρυθμίσω που είναι ένα μεγάλο λάθος. Το μοτέρ του είναι πολύ γραμμικό, είναι πάρα πολύ όμορφη η λειτουργία του. Όπως είπα δεν έχω κάτι να το συγκρίνω, αλλά έτσι μου φαίνεται εμένα. Το μόνο κακό είναι αυτό που λένε ο Loxigas, που το λένε όλοι, εννοείται χωρίς να το προγραμματίσεις το μηχανάκι στα χαμηλά του είναι λίγο περίεργο. Σου βγαίνει λίγο ο πάτος να το οδηγήσεις στην πρώτη και στη δευτέρα σε χαμηλές στροφές. Αλλά με το φίλτρο το σφουγγάρι το οποίο έχω βάλει και είναι λίγο πιο ανοιχτό ουσιαστικά η είσοδος του αέρα, έχει βελτιωθεί αρκετά από το χωνί που έχει από μαμά. Βέβαια μην φανταστείτε, χωρίς τον προγραμματισμό δεν είναι κάποια σημαντική βελτίωση, αλλά έχει βελτιωθεί λίγο. Έχουμε βάλει Polysport χούφτες που θα τις δείτε και από πιο κοντά. Έχουμε βάλει πάνω κάτω κάγκελα, αλλά δυστυχώς λόγω της ποδιάς της οποίας έχουμε βάλει εδώ με τον Γιωργάρα πίσω από την κάμερα, δεν μπορέσαμε ποτέ να βάλουμε τα κάτω κάγκελα, οπότε έχουν μείνει μόνο τα πάνω. Δεν μας πειράζει βέβαια γιατί κάλυμα του φρένου, του υγρού φρένων, έχει μπει κάλυμα στο ABS, στον αισθητήρα, στον μπροστά τροχό. Τώρα θα με πεις αυτό χρειάζεται, δεν ξέρω, εγώ το έβαλα και μου αρέσει. Εννοείται το σκίαστρο της οθόνης, το οποίο σκέφτομαι λίγο να το βγάλω, διότι όταν είσαι όρθιος στο χώμα δεν βλέπεις την οθόνη. Δηλαδή καλύπτει αυτό το οπτικό σου πεδίο, δεν ξέρω άμα θα το βγάλω ή όχι. Θέλω να δω λίγο τώρα πώς θα είναι η λειτουργία το καλοκαίρι, γιατί όλο το χειμώνα δεν είχε τόσο πολύ ήλιο, οπότε ναι. Και πέρα έχει παιχτεί σπαστή πινακίδα πίσω. Όλα αυτά που σας λέω είναι από το AliExpress λέω.
Είναι από τον Uncle Wang, το θείο μας. Πολύ καλή ποιότητα. Το μόνο κακό εννοείται είναι ότι παίρνει πάρα πολύ καιρό να κάνουν ship τα προϊόντα σε σένα. Αλλά οκ, αυτό άμα θέλεις να τα πάρεις στο 1/3 της τιμής που τα βρίσκεις από Ελλάδα, είναι οκ. Είναι οκ, θα περιμένεις. Τώρα θα μιλήσουμε λίγο περισσότερο για τα περιφερειακά 1/1. Για όλα τα άλλα δεν έχω μεγάλα παράπονα, θα μιλήσουμε και για την ποδιά. Αλλά για τις Polysport τις χούφτες, τις αλουμινένιες, έχω ένα μεγάλο παράπονο. Δεν ξέρω άμα εγώ έχω κάνει μεγάλο λάθος ή όντως δεν ταιριάζουν σωστά, αλλά αυτή η χούφτα δεν μπορεί να ευθυγραμμιστεί με τη μανέτα. Άμα ευθυγραμμιστεί η χούφτα με τη μανέτα, γρατζουνάς εδώ πέρα και το κάνεις σκατά όλο εδώ το πλαστικό του από το ντεπόζιτο. Η ποδιά, καταρχάς να πω ότι κόστισε στα 123 ευρώ περίπου. Είναι εξαιρετική ποιότητα, είναι πάρα πολύ χοντρή, πολύ καλό αλουμίνιο. Αλουμίνιο είναι από ό,τι θυμάμαι. Είναι πάρα πολύ εύκολη στην τοποθέτησή της, δηλαδή άμα βάλεις την ποδιά από μόνη της δεν έχεις κανένα πρόβλημα, αρκεί να βάλεις πρώτα τις μπροστά δύο βίδες. Από εκεί και πέρα συνδυάζεται με τα κάτω κάγκελα. Απλώς εγώ δυστυχώς με τον Γιωργάρα δεν έχουμε καταφέρει με τίποτα να τη μοντάρουμε. Δηλαδή γι' αυτό έχουν βγει και τα κάτω κάγκελα. Δεν έφτανε τη μία η βίδα, ήταν αρκετά μικρή. Άμα πάρεις μεγαλύτερες βίδες, για κάποιο λόγο πάλι δεν ευθυγραμμίζεται η τρύπα με το κάγκελο. Περίεργα πράγματα, διάλεξα να τα βγάλω. Έτσι κι αλλιώς χωρίς τα κάτω κάγκελα μου αρέσει πολύ περισσότερο το μηχανάκι. Έχει μπει διπλό stand, το οποίο επίσης το έβαλα μόνος μου. Γενικά ό,τι έχει μπει πάνω, έχει μπει από εμένα και τους φίλους μου, διότι αυτό το μηχανάκι είναι η ευκαιρία μου, γιατί εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να δουλεύω με τα χέρια μου. Είναι η ευκαιρία μου να αρχίσω λίγο να μαθαίνω και μονταρίσματα και πώς δουλεύουν οι μηχανές, λίγο να εξασκούμε σε αυτά τα πράγματα γενικά. Έχει μπει και το διπλό stand από εμένα, εντάξει δεν είναι κάτι, δεν έχει κάποιο πρόβλημα, είναι εξαιρετικό, δουλεύει πάρα πολύ καλά. Εννοείται κοπανάει όταν πας χώμα, είναι όλη την ώρα ντάγκαρ, αλλά δεν πειράζει, εντάξει αυτό το περίμενα. Λοιπόν, ως πρώτο θέμα θα μιλήσουμε τον κύριο λόγο τον οποίο πήρα αυτό το μηχανάκι, ο οποίος είναι το χώμα. Και εγώ σαν, πες το θύμα marketing, μεγάλος φαν, ανακάλυψα αυτόν τον χώρο μέσω των Greek Adventure Riders, εννοείται, και κόλλησα με τη μία. Με το που είδα το πρώτο βίντεο λέω ρε φίλε, ήθελα να πάρω μηχανή έτσι κι αλλιώς, ήμουνα πιο πολύ προς τα naked, μου άρεσαν πάρα πολύ, αλλά δεν ήξερα ότι υπάρχει αυτή η κατηγορία. Με το που είδα το πρώτο βίντεο λέω μάγκα μου, εδώ είμαστε κι εμείς, θέλω να κάνω ακριβώς αυτό το πράγμα. Ναι. Ως μη έμπειρος αναβάτης, από τις πρώτες φορές που μπήκα και πάτησα χώμα λίγο γιόλο με το ερφορσάκι και το κάργο το παντελόνι σαν κλασικός Έλληνας κάγκουρας, ο οποίος δεν ξέρει τη σημασία του σωστού εξοπλισμού, μου έδωσε το μηχανάκι πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση, παρόλο το ότι την πρώτη φορά που πάτησα χώμα πήγα να πάθω καρδιακό από το φόβο μου, από το πόσο διαφορετική είναι η συμπεριφορά οδήγησης. Διόρθωνε πολλά πράγματα μόνο του λόγω του μπροστά του τροχού, και ακόμα και με τα μαμά λάστιχα, τα οποία θα μιλήσουμε και για αυτά, ήταν πολύ ok. Πολύ ok, δηλαδή εκτός από το φόβο τον οποίο είχα επειδή δεν είχα την εμπειρία, το μηχανάκι δεν με απογοήτευσε. Και μετά όσο συνέχισα να μαθαίνω και να μαθαίνω, τόσο πιο πολύ μου αρέσει κιόλας. Από βόλτες έχω κάνει, για να καταλάβετε, σας δώσω και κάποια παραδείγματα, έχω κάνει τον Greek Adventure Rider στην Αριδαία το Day 2, που ήταν λίγο σχετικά πιο βατό από το Day 1 που έγιναν όλοι ρίζια και έπεσαν μέσα στις λάσπες. Αλλά παρόλα αυτά έβγαλα ακόμα και τη hard τη διαδρομή μέχρι ένα συγκεκριμένο σημείο, δηλαδή μέχρι να ανεβείς πάνω σε εκείνο το εκκλησάκι στο χιονοδρομικό. Εννοείται δεν πήγα γιατί εκεί ήθελε
καθαρά χωμάτινο λάστιχο και εγώ με τα 80-20 δεν μπορούσα να ακολουθήσω ούτε για πλάκα, οπότε δεν το επιχείρησα, δεν μπήκα καν στον κόπο. Τα λάστιχα όλοι λένε ότι είναι επικώς άθλια. Εμένα τώρα μέχρι τα 7.000 χιλιόμετρα τώρα έχουν αρχίσει και με απογοητεύουν αρκετά, διότι έχουν αρχίσει και γλιστράνε, δηλαδή είναι για άλλαγμα, δεν πάει άλλο η κατάσταση. Αλλά μέχρι τώρα και σε δρόμο, στροφές, τέτοια, όχι, μην φανταστείτε κάτι Βαλεντίνο Ρώση, σε απλούς ρυθμούς και λίγο πιο γρήγορα ορισμένες φορές, ήταν ικανοποιητικά. Ακόμη και στο χώμα, δηλαδή στο χώμα το μπροστινό σου θα φεύγει αρκετά, σε λάσπες, σε βρεγμένο και τέτοια, αλλά άμα δεν πηγαίνει σε ραλί ρυθμούς είναι ok, δηλαδή σε τουριστικούς ρυθμούς μπορείς να βγάλεις μια διαδρομή αξιοπρεπέστατα. Και για τα φρένα λίγο, τα οποία είναι αρκετά κακά, δηλαδή βέβαια δεν περιμένεις κάποια άγκυρα από αυτό το μηχανάκι, αλλά είναι όντως ένα αδύναμο σημείο αυτής της μοτοσικλέτας. Το πίσω ABS είναι πολύ παρεμβατικό, δηλαδή ακόμα και σε στιγμές τις οποίες δεν το χρειάζεσαι θα μπει στην ασφάλτινη οδήγηση πάντα. Εντάξει, τώρα για το χώμα το κλείνεις. Άλλο ένα παράπονο πλάκα που έχω για το χώμα είναι ότι δεν μπορεί να κλείσει το μπροστά ABS, δηλαδή δεν είναι απενεργοποιήσιμο ούτε με το κουμπί ούτε να μπει στο μενού. Το πίσω φρένο εμένα από την πρώτη μέρα είναι σαν να είναι στραβό και κάτι μονίμως νιώθω σαν να είναι λίγο πατημένο το φρένο, δηλαδή κάνει κάτι όταν γυρνά στον τροχό, το οποίο δεν το εκτιμώ και πάρα πολύ. Βέβαια δεν έχω κάτσει να κοιτάξω τι μπορεί να φταίει, ούτε το έχω αναφέρει στην αντιπροσωπεία, πράγμα που είναι δικό μου λάθος. Ο ήχος που κάνει το μηχανάκι από την εξάτμιση, τη μαμά κιόλας, είναι εξαιρετικός, έχει πολύ μεγάλες διαφορές εννοείται από το Euro 5, διότι δεν ανέφερα ποτέ, αυτό είναι το Euro 5 Plus. Έχει πολύ μεγάλη διαφορά ο ήχος από το Euro 5 Plus στο Euro 5. Αυτό το μηχανάκι είναι αρκετά φημωμένο και από την εξάτμιση. Και επίσης ένα πάρα πολύ κακό πράγμα το οποίο είχα, που δεν ξέρω πού οφείλεται, με το παλιό το φίλτρο, με το χωνί, μου έκανε κάποιες επιστροφές αέρα πίσω στο φίλτρο και ένιωθα από το φιλτροκούτι και άκουγα ένα μπαμ, ξέρω εγώ, σε κάτι ξερογκαζιές και κατεβάσματα συνήθως από Τρίτη σε Δευτέρα. Δηλαδή άμα ήθελες από Τρίτη σε Δευτέρα να κάνεις rev match και κατεβασιά, ώρες έκανε μία έκρηξη κάτω από τα χαμνά σου και χεζόσουν απάνω σου, έλεγες μαλάκα τι έγινε, ανατινάχθηκε το πιστόνι, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω γιατί γίνεται και αν γίνεται σε όλο αυτό. Τώρα με το καινούριο φίλτρο έχει βελτιωθεί αρκετά η κατάσταση, δηλαδή από εκεί που μου το έκανε αρκετά συχνά, τώρα το έχει κάνει μόνο μία φορά και αυτό επειδή λογικά ήταν κρύο το μοτέρ και έδωσα το ξερόγκαζο. Επίσης ένα από τα πολύ μεγάλα του αρνητικά για εμένα είναι τα φώτα. Τα φώτα δεν είναι καθόλου επαρκής. Στις στροφές το βράδυ δεν βλέπεις την τύφλα σου, δηλαδή πηγαίνεις αρκετά στα τυφλά. Μπροστά δηλαδή έχεις καλή ορατότητα, αλλά με το που γύρει το μηχανάκι για να πάρει στροφή δεν βλέπεις απολύτως τίποτα. Θεωρώ ότι τα προβολάκια είναι απαραίτητα. Μπορεί να μην τα έχω βάλει εγώ ακόμα, αλλά είναι επειδή δεν οδηγάω και τόσο πολύ βράδυ σε απομονωμένα μέρη, οπότε δεν έχει χρειαστεί ακόμα. Αλλά επειδή έχω σκοπό στο μέλλον να κάνω κάποιες λίγο πιο έτσι hardcore εκδρομές, νομίζω ότι είναι κάτι αναγκαίο, πρέπει να μπουν χθες. Το μπροστινό φτερό υπάρχει το χαμηλό, εγώ θα ήθελα κάποια στιγμή να μπει το ψηλό. Παρόλα αυτά σε έντονες λάσπες που έχω πάει και πυλό και τέτοια, ακόμα δεν ξέρω από τύχη, δεν έχει χτιστεί να έχω κάποιο πρόβλημα, ας πούμε να μην πηγαίνει το μηχανάκι, να μπει όλη η λάσπη κάτω από το φτερό και να μην πηγαίνει βήμα, που είναι ok, καλό αυτό. Ένα πολύ περίεργο πράγμα το οποίο δεν έχω καταφέρει να λύσω εγώ συγκεκριμένα στο μηχανάκι μου είναι οι αναδιπλούμενοι καθρέφτες. Δεν μπορώ να τους διπλώσω με τίποτα, δεν ξέρω τι έχει γίνει, δεν ξέρω άμα ξεσφίγγουν από
κάπου προφανώς τους έχουν σφίξει υπερβολικά πολύ, αλλά δεν έχω καταφέρει ακόμα να τους διπλώσω. Δεν ξέρω πώς γίνεται, δεν το έχω καταφέρει. Βέβαια δεν με έχει επηρεάσει και πάρα πολύ, γιατί με τους ρυθμούς, όπως είπαμε, τους τουριστικούς τους οποίους πηγαίνουμε, τις εκδρομές στα βουνά, πρέπει να βλέπεις και λίγο πίσω σου να βλέπεις τι γίνεται. Λοιπόν, φιλαράκια μου, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε, εννοείται κάντε subscribe, like, donate, γιατί πρέπει να αλλάξουμε και λάστιχα τώρα, ρε φίλε, δεν μπορώ. Ο κάμεραμαν δεν θα πληρωθεί, δυστυχώς, αλλά στην πορεία του καναλιού, άμα γίνουμε εντάξει τώρα viral και τέτοια, μπορεί και να τον κεράσω ένα νεράκι από το περίπτερο, γιατί εντάξει τώρα εδώ έχει και ζέστη και τον έχω αφυδατώσει. Ναι, όπως είπα, κάντε subscribe, κάντε like. Άμα όντως έχετε κάποιο feedback, κάποιο review για το... Πιστεύετε ότι δεν είπα κάτι, θέλετε να ακούσετε κάτι έξτρα για το μηχανάκι, σίγουρα πείτε μου στα comments, θα εκτιμήσω πάρα πολύ το constructive criticism. Σίγουρα δεν θα κάτσω σπίτι μου να κλαίω σε εμβριακή στάση άμα μου γράψετε κάτι κακό. Επίσης, το γυαλί είναι από Παναίδης Eyewear Boutique, είναι τα Oakley Encoder. Άμα κάποιος, τα Vented, άμα κάποιος θέλει μπορεί να με επισκεφτεί το κατάστημα και να τα αγοράσει σε πολύ καλή τιμή. Ναι, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.